Εκείνο που έχω ζητήσει και πιστεύω το έχουν ζητήσει και οι περιφέρειες, Νότιο Αιγαίο, Βόρειο Αιγαίο, Στερεά Ελλάδα, Μακεδονία, Επτάνησα, σχεδόν σε όλη Αχανιά ακόμα και η δική σας περιφέρεια, σας πληροφορώ, έχουν ζητήσει όλοι για ποιο λόγο δίνουμε αυτά τα αεροδρόμια. Γιατί τα δίνουμε στον ιδιώτη. Εσείς θα μου πείτε. Έτσι λοιπόν εμείς, επειδή τυχαίνει να είμαστε μια ομοσπονδία πολλών χρόνων και μάλιστα έχουμε και ένα επίπεδο επιστημονικό, έτσι κάναμε μια μελέτη και πράγματι παρουσιάσαμε σε όλη την Ελλάδα, σε μια περιοδία περίπου 3 μηνών που γύρισα μαζί με τους συνεργάτες μου και συνάδελφούς μου σχεδόν όλη την Ελλάδα. Καταφέραμε από τη μία να πηγαίνει η κυβέρνηση με υπουργούς, τον διοικητή της ΣΥΠΑ, το ΤΑΙΠΕΔ και τα λοιπά, να πείσει τους δημάρχους, τα επιμελητήρια, τα εργατικά κέντρα, τις περιφέρειες, να τους πείσει ότι είναι για το καλό της περιοχής να δοθεί σε ιδιώτες. Απ' την άλλη πλευρά, εμείς δώσαμε όλα εκείνα τα στοιχεία στην τοπική αυτοδιοίκηση, κάτι που δεν έδωσε το ΤΑΙΠΕΔ, και πράγματι πείσαμε και έχουμε σχεδόν σε όλη την Ελλάδα ψηφίσματα από περιφέρειες, από εργατικά κέντρα, από ξενοδόχους, από δήμους, από επιμελητήρια. Αυτό για μένα ήταν ένα κίνημα που στην Αθήνα, το Αθηναϊκό κράτος όπως το ονομάζω παρόλο που ζω στην Αθήνα, δεν ήθελε με κανέναν τρόπο να βγάλει αυτό το κίνημα, αυτή την διαφωνία της τοπικής κοινωνίας. Γιατί? Ποιο είναι το Αθηναϊκό κράτος, κύριε Λεβιζόπουλε? Αυτό των Αθηνών, όπως το γνωρίζετε. Για πείτε μου, τι είναι αυτό το κράτος, γιατί το ακούω πολύ συχνά και λέτε μια και ζω εγώ εκεί, εσείς δηλαδή. Περιγράψτε μου τι είναι αυτό το κράτος, τι εννοείτε, τι είναι αυτό που δεν βγαίνει, τι είναι αυτό που... Κοιτάξτε, εμένα μου άρεσε πάντα ο δεύτερος και τρίτος βαθμός τοπικής αυτοδιοίκησης, που εκεί ακριβώς φαίνεται ότι η εκτελεστική εξουσία, οι κυβερνήσεις όλες, αντί να δώσουν αυτοί που λέμε την αποκέντρωση, την ανάπτυξη, την πρωτοβουλία στην περιφέρεια. Εννοείται δηλαδή ένα κράτος που έχει την κεντρική κυβέρνηση, έτσι, αυτό εννοείται. Έχει, δυστυχώς, και όλα αποφασίζονται όχι από την τοπική κοινωνία, παρόλο που έχουν δώσει οι αρμοδιότητες στην περιφέρεια τελευταία. Θεωρώ όμως ότι ο Υπουργός Εσωτερικών είναι αυτός που κρατάει το κλειδί, αν θέλετε, της ανάπτυξης στην περιφέρεια. Έτσι, δηλαδή, όταν λέμε Υπουργός Εσωτερικών εννοώ και Οικονομικών, εννοούμε την κυβέρνηση. Άρα, προσχηματικά έχουμε μια αποκεντρωμένη περιφέρεια, έχουμε πολίτες οι οποίοι δεν αποφασίζουν, αποφασίζουν άλλοι για το καλό μας στην Αθήνα και μάλιστα αποφασίζουν οι κυβερνήσεις με τους 5 μεγάλους μεγαλοεπενδυτές. Παύλα, δεν έχω δει τα χρήματά τους πουθενά, μονάχα να παίρνουν από το κράτος. Όλοι αυτοί, αν θέλετε, παρέχουν υπηρεσίες προς το κράτος. Μυτιλινέος, Μπόμπολας, όλοι αυτοί τι είναι, μεγαλοεπιχειρηματίες, και μάλιστα είναι οι τακτική, αν θέλετε, που παίρνουν όλα τα έργα. Σκεφτείτε ότι και το αεροδρόμιο της επέκτασης των Χανίων έχει από τον Μπόμπολα. Στη Θεσσαλονίκη εδώ και 4-5 χρόνια φτιάχνουμε μια επέκταση. Θα προτιμούσατε τη Χόφτη, δηλαδή, κύριε Δεζόπουλε? Όχι, όχι, με κανέναν τρόπο. Εννοώ όμως ότι δεν μπορούν αυτοί οι κύριοι να ορίζουν, αν θέλετε, από τη μία να παίρνουν τις εργολαβίες και από την άλλη να θέλουν να πάρουν τσάμπα και τη διαχείριση. Εκεί ήταν ακριβώς. Καλά, τώρα επειδή λίγο παίξαμε με τις λέξεις προηγουμένως και με τον κύριο Μυτιλινέο. Επιχειρήσεις πάντα χρειάζονται σε έναν τόπο. Και καλό είναι. Αλλά καλό είναι, αλίμονο. Γιατί έχω δηλώσει μαρξιστής. Δηλαδή πιστεύω στη μεικτή οικονομία ενός ισχυρού κράτους και μιας ισχυρής. Βεβαίως. Δεν είμαι φιλελεύθερος. Σήμερα ολόκληρη Ευρώπη. Είστε και χωριανάκι του Σαμαρά. Ναι, ακριβώς. Είμαι από το Χαντζή, είναι ένα χωριό ακριβώς δίπλα στην Πύλο. Και πράγματι με τον Πρωθυπουργό είμαστε και φίλοι και τον εκτιμώ, αλλά πολιτικά δεν ανήκουμε στο ίδιο στρατόπεδο. Δεν πάτε ποτέ τις αντιρρήσεις αυτές, αφού έχετε δυνατό πρόβλημα. Με ξέρει. Γνωρίζει ότι ήμουνα μια ζωή Πασόκ. Ήμουνα στο Πασόκ του Ανδρέα Παπανδρέου. Απογοητεύτηκα από το φίλο μου τον Γιώργο τον Παπανδρέου και τελικά διαχώρησα τη θέση μου. Αυτή τη στιγμή δεν ανήκω πουθενά. Έχω προσδιορίσει τον εαυτό μου στην κεντροαριστερά. Πιστεύω ότι κάτι μπορεί να γίνει. Τι σημαίνει αυτή η λέξη, κύριε Βεσόπουλου, πρέπει να μου πείτε και εμένα τι σημαίνει κεντροαριστερά. Εγώ δεν καταλαβαίνω, γι' αυτό ρωτάω πιο βρω. Να σας πω, υπάρχει αυτός που λέμε ο αριστερός. Αυτό το κομμουνιστικό κόμμα έχει το προνόμιο να θεωρεί ότι αυτός είναι ο αριστερός, που δεν αποδέχεται το κοινοβούλιο, θεωρεί ότι ο λαός θα κάνει την επανάσταση και τα λοιπά.
Υπάρχει όμως και κάποιος που έχει τις ρίζες στην αριστερά, αλλά αποδέχεται το σύστημα, το καπιταλιστικό σύστημα. Δηλαδή αποδέχεται το κοινοβούλιο, τις εκλογές, αποδέχεται ένα σύστημα, πώς να σας πω, φιλολαϊκό, αν το θέλετε. Μια ανοιχτής οικονομίας. Να σας διακόψω, γιατί με συγχωρείτε κιόλας, κύριε Λεβιζόπουλο, γιατί ακούω το Βενιζέλο κέντρο αριστερά, λέει. Ακούω το Θοδωράκη. Ο Βενιζέλος είναι φιλελεύθερος, καμία σχέση. Κέντρο αριστερά, λέει. Ακούω και λέω κι εγώ, λέω, κάτι αυτό, κάτι σημαίνει που ίσως εγώ που τα αλλάζω το καταλαβαίνω. Κάτι μπορεί να σημαίνει που είναι ίσως πέρα από τις δικές μου δυνάμεις να το πιάσω. Ξέρετε κάτι, έχω κάνει δηλώσεις σε πάρα πολλά μέσα στην Αθήνα και έχω πει ότι με το εμετικό Πασόκ του κυρίου Βενιζέλου δεν έχω καμία σχέση. Οχοχο. Αυτό δεν είναι Πασόκ. Αυτό είναι ένα φιλελεύθερο έκτρωμα, το οποίο είναι το δεκανίκι σήμερα της δεξιάς και παίρνονται τα πιο ακραία μέτρα αντιεργατικά και αντιλαϊκά. Δεν το αδικώ καθόλου. Θα δείτε ότι ακόμα και ο Φώτης ο Κουβέλης, όταν το συνάντησαν πριν 1,5 χρόνο, επειδή τον εκτιμώ, του έκανα την εξής ερώτηση. Κύριε Πρόεδρε, νομίζετε τότε που είχε μπει στη συγκυβέρνηση, νομίζετε κύριε Πρόεδρε ότι θα δικαιωθείτε? Μου λέει, πιστεύω ότι σώνω την Ελλάδα. Δυστυχώς ο λαός είχε μια άλλη αντίληψη. Δεν είδα τον κύριο Κουβέλη να εισπράξει αυτή τη σωτηρία, αν θέλετε, το δεκανίκι που έδωσε στα δύο κόμματα. Εισέπραξε όμως ο χωριανός σας, ο κ. Σαμαράς. Έχασε, δεν μπορώ να πω ότι εισέπραξε. 22% για μια τέτοια παράταξη. Νομίζω ότι η αστική τάξη στην Ελλάδα πρέπει να είναι περισσότερη από 22%. Ακόμα και οι δικοί τους χάσανε. Η αστική τάξη, εγώ δεν το πιστεύω. Θεωρώ. Θεωρώ ότι αν υπάρχει 22% αστική τάξη, πιστεύω ότι αστική τάξη στην Ελλάδα είναι κάτι που μάλλον το ψάχνουμε σήμερα. Θεωρώντας αστική τάξη, αυτός που έχει τον τρόπο του σήμερα να μην ζορίζεται. Γιατί... Εννοείται συνταξιούχος και αυτός, τι εννοείται. Ο συνταξιούχος δεν είναι αστική τάξη. Τι εννοείται, γιατί εγώ ψάχνω να βρω αυτή την αστική τάξη στην Ελλάδα και δεν την έχω βρει. Η αστική τάξη είναι αυτός ο οποίος σήμερα μπορεί και ζει ελεύθερα. Και αυτός είναι ο Μπόμπολας, είναι αυτοί οι 10-15 οικογένειες. Εσείς πιστεύετε ότι υπάρχουν 10 οικογένειες τέτοιες, υπάρχουν 22% τόσο. Είναι αυτοί που παίζουν με το χρηματιστήριο. Είναι 22% της ελληνικής κοινωνίας. Όχι. Αυτή είναι ένα 5-6% και πολύ λέω. Πολύ λέω. Αλλά είναι και παρατρεχάμενοι. Αυτοί οι οποίοι πράγματι παίρνουν από το ψαχνό λίγο κοκαλάκι. Λοιπόν, και αυτοί όλοι το 22%. Για μας εδώ υπάρχει ένα θέμα μεγάλο στην Κρήτη και λέγεται αεροδρόμιο Καστελίου. Το ξέρετε. Ακριβώς. Λοιπόν, και θα ήθελα την άποψή σας. Πώς τα βλέπετε τα πράγματα? Θα μπορέσει καταρχήν να λειτουργήσει, θα μπορεί να λειτουργήσει παράλληλα με το αεροδρόμιο του Ηρακλείου, θα πρέπει να καταργηθεί το αεροδρόμιο του Ηρακλείου, θα πρέπει να γίνει ένα νέο ελληνικό στη Νέα Λυκανεσό? Θα σας μιλήσω με ειλικρίνεια. Παρακολουθώ το θέμα και της επέκτασης του Λοξού διαδρόμου στο Ηράκλειο. Το παρακολουθώ πάνω από 25 χρόνια. Πιστεύω τρεις πρωθυπουργοί. Τόσο το παρακολουθούμε και εμείς. Ναι, αλλά βαρεθήκαμε να τα ακούμε το Λοξό διάδρομο. Τελικά οι λοξές πολιτικές οδήγησαν στο μη Λοξό διάδρομο. Είναι γεγονός. Είναι γεγονός. Εκείνο πάντοτε που έβαζα σε μία διαφωνία με πάρα πολλούς εδώ πέρα, γιατί είχα διαφωνήσει τι το θέλετε το Καστέλι. Εγώ σήμερα μπορώ να συζητήσω άνετα, γιατί έχουμε κάνει μελέτη και για την Κρήτη και μάλιστα πριν από εμάς έκανε το ελεκτικό συνέδριο της Ευρώπης, αξιολόγησε τα ελληνικά αεροδρόμια και πράγματι για το Καστέλι έχει ένα μήνυμα η Ευρώπη και θα ήθελα έτσι να το ανακοινώσω. Αυτή η μελέτη έγινε από το ελεκτικό συνέδριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου έγινε μια ανάλυση των τριών αεροδρομίων στην Κρήτη, το Χανιά, το Ηράκλειο και το... Ποιο έχουμε το... Χανιά, Ηράκλειο και Σιτία. Η Σιτία, όπου πράγματι βλέπει ένα πλεονάζον, έτσι τρία αεροδρόμια να πλεονάζουν ανάλογα τον πληθυσμό, την κίνηση και, μπας περιπτώσει, και την απόσταση που έχουν αυτά τα τρία αεροδρόμια. Όσο για το αεροδρόμιο στο Καστέλι, έκανε μια μελέτη για να έχει την δυνατότητα να χρηματοδοτηθεί και από κοινοτικά προγράμματα για να φτιαχτεί το συγκεκριμένο αεροδρόμιο. Και είπε το 2010, αν το αεροδρόμιο του Ηρακλείου πιάσει τα 8 εκατομμύρια επιβάτες, τότε δίνεται το πράσινο φως για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στην ανάπτυξη ενός άλλου αεροδρομίου. Θα σας πω ότι το 2010 το αεροδρόμιο Ηρακλείου είχε 4,5 εκατομμύρια επιβάτες. Πέρσι ήταν καλύτερη χρονιά, πιστεύω και φέτος άγγιξε τα 5,5 εκατομμύρια. Νομίζω ότι το σημείο των 8 εκατομμυρίων είναι ένα άπιαστο όνειρο. Θεωρώ ότι μπορεί κάποτε να το πιάσει, αλλά από εκεί και πέρα, όταν δεν υπάρχουν δυνατότητες κοινοτικής επένδυσης πάνω στο συγκεκριμένο καινούριο αεροδρόμιο, θα πρέπει από εκεί και πέρα να κάτσουμε να δούμε. Γιατί εμείς προχτές και μάλιστα χτες είχαμε μια μεγάλη σύσκεψη με τη διοίκηση της ΗΠΑ και βάλαμε ακριβώς Καστέλι και
και αεροδρόμιο Καζαντζάκης. Ένα λεπτάκι, κύριε Λιβιζόπουλε. Έχω ακόμη ενδιαφέρον αυτές τις απόψεις. Δεν είναι, ξέρουμε παλιότερα. Μάλιστα. Το ότι δηλαδή θα είναι περιττά τα τρία αεροδρόμια στην Κρήτη, αλλά θα ήθελα. Δεν το λέμε εμείς. Υπάρχει έκθεση σήμερα, τι χρηματοδοτείτε. Το γνωρίζω, ναι. Κύριε Λιβιζόπουλε. Όμως, άραγε θα πρέπει να πούμε σε αυτούς τους ανθρώπους ότι η Σιτία είναι ένα ξεχωριστό νησί. Δηλαδή, για να σηκωθεί κανείς να πάει στη Σιτία, ο κ. Παπαδοφραγκάκης ξέρει πάρα πολύ καλά τι σημαίνει Σιτία. Εδώ έχουμε ένα νησί που είναι. Το είχαμε ο Θεός στενό μακρό. Τι να κάνουμε. Αν το έκανε κυκλικό, αν το έκανε στρογγυλό, αλλά το είχαμε στενό μακρό. Δεν μπορεί να λειτουργήσει η Κρήτη με ένα αεροδρόμιο. Όπως θα ήταν πολύ λογικό να πει κανένα μεγάλο αεροδρόμιο σε ένα νησί που έχει δυνατότητες πρόσβασης. Με ένα άθλιο οδικό δίκτυο. Εκεί είναι το. Ανύπαρκτο οδικό δίκτυο. Είστε καλύτερα από άλλα νησιά. Η Ρόδος έχει το πιο τραγικό δίκτυο, αν θέλετε, το οποίο δεν αναπτύχθηκε τα τελευταία 20 χρόνια. Εσείς φτιάξατε ένα περιφερειακό δρόμο Χανιά Ηράκλειο. Πώς είπατε? Φτιάξατε ένα περιφερειακό δρόμο. Περάσατε ποτέ αυτό το δρόμο? Τον πέρασα, βέβαια, περνάει και στην Ηράπετρα, είναι ένα θέμα. Όχι, το δρόμο αυτό είναι Ηράκλειο Χανιά πήγατε? Βεβαίως. Και τον θεωρώ. Είδατε, ναι, καλό. Αν σκεφτείτε ότι πνίγηκαν πέρσι στη Ρόδο γιατί μπαίνανε στην Κήτη του ποταμού και ήταν ο κεντρικός δρόμος, επάνω υπήρχε επί ενετών ένα. Γνωρίζω πολύ καλά τη Ρόδο και το γνωρίζει πάρα πολλοί κόσμος στην Κρήτη και ξέρουμε ότι έχει πολλά μεγάλα προβλήματα. Έχει τεράστια προβλήματα. Τεράστια προβλήματα υποδομών. Οδικά. Κοιτάξτε όμως, υπάρχουν και άλλες περιοχές όπως είναι η Τρίπολη που έχει πολύ καλύτερες υποδομές και με πολύ μικρότερη κίνηση. Μη μου θυμίζετε τώρα Κόρινθο Πάτρα γιατί είναι ένας δρόμος ο χειρότερος. Μα και μη θυμίζετε και εμένα τόσα και τόσα στην Ελλάδα την υπόλοιπη. Ναι, ναι, ναι. Όμως ένας από τους πιο επιβαρημένους κυκλοφοριακά δρόμους στην Κρήτη είναι σε αυτό το χάλι που είναι στην Κρήτη σήμερα. Θα μπορούσα να δεχτώ και εγώ ότι ξέρετε, εντάξει, αν υπάρχει μια συγκοινωνία με τη Σιτία, να μην υπάρχει ένα αεροδρόμιο. Όμως κάποιοι που κάθονται σε γραφεία και κουβεντιάζουν δεν μπορούν να καταλάβουν τι είναι σημαίνει. Αυτό που προείπα. Ναι, μα κυρία Λεβιζόπουλε. Και οι Βρυξέλλες, όπως ξέρετε, δεν ήρθαν να τα δουν. Εγώ τα θα παρακαλούσα να μην τα αναπαράγεται όμως. Όχι, γιατί δεν τα αναπαράγω. Αδικούν, δεν θέλω να πω αδικείτε. Αδικούν ένα τόπο που έχει και ευαισθησίες και έχει και δυνατότητες ανάπτυξης. Και αυτές τις δυνατότητες ανάπτυξης δεν τις έχει καλλιεργήσει ποτέ κανένας. Ένα νησί το οποίο έχει πολύ μεγάλες παραγωγικές δυνατότητες σήμερα και δεν έχει τρόπο να μεταφέρει τα προϊόντα του. Αθλειότητα στους δρόμους. Κάθε μέρα περισσότεροι νεκροί δεν υπάρχουν πουθενά. Σε κανένα οδικό δίκτυο της Ελλάδας. Και λέμε για το αν χρειάζεται δεύτερο αεροδρόμιο. Έλεος πια. Εντάξει, και εγώ θα κάτσω σε ένα γραφείο να σας κάνω μια μελέτη στις Σεϊχέλες. Θα κάτσω να δω τις Σεϊχέλες, αλλά νομίζω θα την κάνω καλύτερα. Ειλικρινά σας λέω. Γιατί θα πω σε αυτό το Google Earth, θα κοιτάξω, θα δω τι γίνεται, θα βρω μελέτη, θα βρω στοιχεία. Εγώ θα συμφωνήσω και αν θέλετε και η ελληνική κυβέρνηση και εμείς ως υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας έχουμε συμφωνήσει και εκείνη η απάντησή μας ότι η Κρήτη βάσει τη δομή γεωγραφικά κτλ. Χρειάζονται αυτά τα τρία αεροδρόμια γιατί έδειξαν πράγματι και τα τρία αεροδρόμια είναι σε καλό δρόμο, αναπτυξιακό. Δεν μπορεί κανείς να πει ότι δεν αναπτύσσεται τα Χανιά, δεν αναπτύσσεται το Ηράκλειο. Εκείνο όμως που έχει μεγάλη σημασία είναι πρέπει να φτιάξουμε ένα καινούριο αεροδρόμιο. Αυτό είναι το μεγάλο αυτό ερώτημα. Είναι το ερώτημά μου και εμένα. Αυτό το ερώτημα σας έκανα, κύριε Λιβιζόπουλε. Ακριβώς. Και θα ήθελα και τον κύριο Παπαδοφραγκάκη να μπει στην κουβέντα. Θα ήθελα όμως προτού έτσι μπει ο κύριος Παπαδοφραγκάκης, ο συνάδελφος, θα ήθελα να πω ότι κανείς δεν έχει καμία αντίρρηση αν θέλετε να φτιαχτεί ένα καινούριο αεροδρόμιο. Είναι το ποιος θα το φτιάξει το αεροδρόμιο και για ποιον θα φτιαχτεί το αεροδρόμιο. Θα φτιαχτεί για την κοινωνία, για την οικονομία, για τον τουρισμό ή θα φτιάξουμε μια επιχείρηση για τους εργολάβους, ένα αεροδρόμιο ακριβό όπως είναι το Ελευθέριος Βενιζέλος και θα διώξουμε τον τουρισμό. Αυτά είναι τα ζητήματα που εμείς βάζουμε και πράγματι μέσα από εκεί απαντήσεις δεν έχουμε πάρει. Εγώ λοιπόν σας λέω. Ναι, να φτιαχτεί ένα καινούριο αεροδρόμιο, αν και δεν έχουμε την πολυτέλεια την οικονομική ως Ελλάδα, αλλά αν τελικά αποφασιστεί ότι πρέπει να γίνει για περιβαλλοντολογικούς λόγους, λόγω της Αλικαρνασσού και τα λοιπά, γιατί και το Ηράκλειο έχει δυνατότητες να γίνει ένα σύγχρονο αεροδρόμιο. Αυτό έχει εκτάσεις, να μου το έχει τα πάντα. Πώς θα γίνει αυτό? Κοιτάξτε, και περιβάλλοντα χώρο μπροστά έχει πολλά στρέμματα από ό,τι είδα και μέσα η πίστα του μπορεί να γίνει διπλή και κτηριακές εγκαταστάσεις μπορεί να γίνουν άλλες τόσες ακόμα πιο σύγχρονες. Να σας πω τι παθαίνουμε πολιτική εδώ. Πολιτική απόφαση ποιος θα να πάρει. Να σας πω τι παθαίνουμε εδώ στην Κρήτη. Την ώρα που είναι να υλοποιηθεί ένα έργο ανακαλύπτουμε ένα άλλο. Δηλαδή μιλάμε για πάρα πολλά χρόνια για την επέκταση του αεροδρομίου. Μπαίνει ξαφνικά το θέμα του λοξού διαδρόμου. Έτσι. Την ώρα που ξεκινάει να γίνει κάτι, αρχίζει πια να μπαίνει το νερό στα βλάκια, όπως λέμε στην Καθομιλουμένη. Πέφτει μια ρουκέτα Καστέλη. Περιμένω τώρα που αρχίζει να συγκοψύνεται το πράγμα, να βρεθεί κάτι άλλο.
Ξέρετε, που να ξεχάσουμε το Καστέλι και να πάμε σε κάτι άλλο. Λατζίμα, δεν ξέρω αυτό τι θα πούνε. Ξέρετε τι πρόβλημα δημιουργεί. Τι ότι πρόβλημα. Δεν αναπτύσσεται το Ηράκλειο, ο Καζαντζάκης. Ότι δεν γίνεται τίποτα, έτσι, κύριε Λεβεζόπουλε. Ακριβώς. Εμείς τα ζούμε γιατί είμαστε εδώ κάθε μέρα. Θέλετε ο κάθε κύριος που ζει στα Βρυξέλλας ή στα Αθήνας. Έτσι. Δεν ξέρει τι γίνεται εδώ. Εγώ θα σας πω ένα. Ότι αν αποφασίσουμε σήμερα να υπογράψουμε το Καστέλι, βρέθηκε το πιο στέλνιο να το φτιάξει και Κινέζοι παράδειγμα. Είχα και πρόταση για τους Κινέζους. Αν θέλουν να δώσουν 1,5 δισεκατομμύριο και θέλουν να το φτιάξουν, ας το πάρουν. Όχι όμως να το πληρώσει ο ελληνικός λαός και να το χαρίσουμε. Κάτι που έγινε στο Ελευθέριος Βενιζέλος. Έδωσε ο ελληνικός λαός 2 δισεκατομμύρια και φτιάχτηκε το Ελευθέριος Βενιζέλος. Και η Χόκθη 200 εκατομμύρια. Της δώσαμε το 45% και αυτή τη στιγμή το 45% πήρε πολύ περισσότερα πέρα την εργολαβία κτλ. Πέρα τα 5,5 δις που εισέπραξε στη δεκαετία, έφυγε, το δώσαμε σε Καναδούς και σήμερα διαπραγματεύεται πάλι στους Κινέζους. Επανέρχομαι λοιπόν. Αν αυτή τη στιγμή πούμε ότι το αεροδρόμιο Καστέλι υπογράφηκε, υπάρχει ένα μεγάλο ζήτημα και δίλημα σήμερα στο Ηράκλειο. Το αεροδρόμιο Ηρακλείου για το 2015 δεν αντέχει. Θέλει βελτιώσεις. Θέλει ανάπτυξη και αυτό, το συγκεκριμένο αεροδρόμιο. Άρα γίνεται, αν θέλετε, η πολιτική απόφαση. Και έργα θα γίνουν στο Ηράκλειο Καζαντζάκης, γιατί δεν αντέχει, και συγχρόνως θα φτιάχνετε για και το 2015 αεροδρόμιο. Δεν αντέχει. Δεν αντέχει. Και σήμερα δεν αντέχει. Σας λέω και σήμερα. Κύριε Παδοφραγκάκη, τη γνώμη σας. Πρώτα απ' όλα είχα την τύχη να υπηρετήσω σαν εργαζόμενος στην Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας και στο αεροδρόμιο της Ιτίας και στο αεροδρόμιο των Χανίων. Πέρα το ότι υπηρετώ 26 χρόνια το αεροδρόμιο Ηρακλείου. Γνωρίζω λοιπόν πολύ καλά τι σημαίνουν τα τρία αυτά αεροδρόμια για την Κρήτη. Πραγματικά η Ιτία δεν μπορούν να διανοηθούν ούτε για αστείο ότι θα κλείσει ποτέ αυτό το αεροδρόμιο. Για τα Χανιά και μπράβο τους, απέδειξαν και πρόσφατα ότι η τοπική κοινωνία στηρίζει αυτά τα οποία είπε ο πρόεδρός μας ο κύριος Αλεβιζόπουλος νωρίτερα, ότι η ιδιωτικοποίηση δεν είναι η λύση του αεροδρομίου Χανίων. Το απέδειξαν εμπράκτος και στο ίντερνετ, αν δείτε τα site που έχουν κυκλοφορήσει με τα Χανιά, το αεροδρόμιο και τις υπογραφές που έχει μαζέψει η τοπική κοινωνία κατά της ιδιωτικοποίησης του αεροδρομίου Χανίων, θα καταλάβετε ότι επιτέλους κατάλαβε ο κόσμος ότι το αεροδρόμιο δεν είναι μέσον για εκμετάλλευση της τσέπης κάποιων. Εγώ διαβάζω κάποια στοιχεία τα οποία δεν ξέρω αν είναι αληθινά τελικά. Ότι το αεροδρόμιο Χανιών είναι μια κερδοφόρα επιχείρηση την οποία παραχωρείς σε κάποιον ιδιώτη μαζί με τα κέρδη της. Ναι, γιατί εδώ υπάρχει μια παρεξήγηση. Είναι αλήθεια ως προς τι. Και το Ηράκλειο είναι κερδοφόρα επιχείρηση. Εδώ γίνεται όμως ένα περίεργο πράγμα. Πρώτα απ' όλα να ξέρετε κάτι. Δεν υπάρχει περίπτωση ιδιώτης να αναλάβει αεροδρόμιο και να μην το κάνει πανάκριβο. Αυτόματα θα ακριβήνει τα τέλη χρήσης. Αυτό που συνέβη στο Ελευθέριος Βενιζέλος. Και εταιρείες 60 ετών, όπως η Singapore Airlines, όπως η KLM, όπως άλλες φοβερές μεγάλες εταιρείες, σηκώθηκαν και έφυγαν σε μια νύχτα. Δεν θέλουν ούτε να περνάνε από τον αέριο χώρο πλέον του Ελευθερίου Βενιζέλου. Ζητάνε, από όσο γνωρίζω εγώ, άσχετος αεροδρόμιο περιφερειακά, όπως γίνεται σε όλη την Ευρώπη. Βεβαίως. Δηλαδή, όχι το κεντρικό αεροδρόμιο, Ελευσίνες. Ότι ξέρω οι φτηνές εταιρείες. Εάν δείτε κάθε βράδυ εδώ. Κάνω λάθος, κύριε Αλεβιζόπουλε. Όχι, έχετε δίκιο. Ναι. Εάν δείτε κάθε βράδυ εδώ, παρκάρει ο κύριος Βασιλάκης τη Αιτζίαν, ο πρόεδρος, τα αεροπλάνα του. Γιατί έχει χαμηλά τέλη. Γιατί έφυγε από το Ελευθερίο Βενιζέλο ο κύριος Βασιλάκης. Δεν είχε τη δυνατότητα να δίνει 40.000 ευρώ κάθε βράδυ. Είμαστε ξεκάθαροι απλοί για να μας καταλάβει ο κόσμος που τη λέμε. Χαίρομαι που μας δίνετε αυτή η ευκαιρία να μιλήσουμε την και να πούμε την αλήθεια. Την έχετε όποτε θέλετε να ξανάρθετε. Δεν έχουν πρόβλημα να σας βγάλουμε. Γιατί θα ήθελα να πω κάτι, συγγνώμη Νίκο μου. Θα ήθελα να πω ότι ακριβώς όταν συζητήσαμε έτσι επίσημα με την κυβέρνηση, με αρκετούς υπουργούς και είπαμε γιατί τα δίνετε. Εξηγήστε μας καταρχήν πώς μπορείτε να εγγυηθείτε για 40 χρόνια το αεροδρόμιο Χανίων, ποια θα είναι η επέκταση, οι επενδύσεις για τα 40 χρόνια και η συντήρηση αυτό είναι πολύ, πολύ ενδιαφέρον ερώτημα, για πείτε. Ακριβώς. Εμείς λοιπόν κάναμε μία μελέτη και τους είπαμε ότι οι δύο ομάδες, τα 14 αεροδρόμια σε βάθος μακροοικονομική, την οποία την κάναμε τη μελέτη, διαπιστώσαμε ότι όλος ο τζίρος των 14 αεροδρομίων είναι 1,5 δις. Ένα δις χρειάζεται για την λειτουργία, την καθημερινότητα, τους εργολάβους, καθαριότητα, security, προσωπικό κτλ. Και μένει στη δεκαετία
500 εκατομμύρια επένδυση. Όχι για τα Χανιά, αλλά για την ομάδα που είναι τα Χανιά. Ήρθαμε λοιπόν εμείς και λέμε, και την έχω κάνει πρόταση και στον κύριο Χρυσοχοίδη και επίσημα στην κυβέρνηση, η υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας, με την πρόταση την οποία κάναμε να έχει χαμηλά κόστη, γιατί έχει ένα μεικτό σύστημα εν αέρια κυκλοφορία και αεροδρόμια. Έτσι λοιπόν έχουμε στην δεκαετία 6 δισεκατομμύρια ως υπηρεσία, γιατί έχουμε έσοδα, ένα δις μισθοδοσία μας, την οποία την κοστολογήσαμε αυτήν την τιμή που πληρώνονται σήμερα όλοι πάλι στην υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας, και λέμε στα 10 χρόνια έχουμε 5 δις επένδυση ως κράτος, ενώ η ιδιώτης έχει 500 εκατομμύρια. Και απαντώ, μπορείτε να δώσετε μία απάντηση τελικά στον ελληνικό λαό γιατί τα δίνετε? Κρύβονται. Και τι κάνετε? Περιμένετε παρακαλώ λίγο, γιατί πρέπει να ακούσουμε ένα τηλέφωνο. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Κύριε Ψηλάκη, καλημέρα, ο Σταυρακάκης είμαι. Καλημέρα κύριε Σταυρακάκη, περιμένετε λίγο σας παρακαλώ, έχουμε άλλο ένα τηλέφωνο, γιατί ο Μιχάλης συνήθως είναι να κάνει μια ανάλυση. Ένα λεπτό να πάμε στο άλλο τηλέφωνο, παρακαλώ. Παρακαλώ. Ναι, με ακούτε? Ναι, ναι. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Θα ήθελα να ρωτήσω τους καλεσμένους, αν έχει γίνει μελέτη, πόσο θα αυξηθεί η πτήση από Αθήνα για Ηράκλειο, για τον κριτικό επιβάτη, και πόσο θα αυξηθεί επίσης το κόστος για αυτή την ώρα την παραπάνω που θα πετάει για το αεροδρόμιο Καστελίου. Μάλιστα. Και επίσης αν έχει υπολογιστεί τα έξοδα που θα κάνει ένας επιβάτης από το Ηράκλειο προς το Καστέλι για να γυρίσει πίσω. Σας ευχαριστώ. Αν θέλετε να απαντήσετε, αλλά μετά τον κύριο Σταυρακάκη. Ευχαριστώ κύριε. Πάμε στον κύριο Σταυρακάκη. Ναι, τα ερωτήματα είναι προς τον κύριο Αλευιζόπουλο που λέει ότι έχουμε δρόμο. Του κάνω λοιπόν την εξής παρατήρηση. Ο δρόμος Κορίνθου, Τρυπόλεως, Καλαμών, πόσους διαδρόμους καθόδους και πόσους ανόδους έχει? Έχει, έχετε δίκιο. Δύο λεπτά. Γιατί τώρα έγινε τώρα. Μπορεί να είστε από το Αυλάκι και κάτω και διοικείτε την Ελλάδα, αλλά κορόιδα δεν είμαστε όλοι οι άλλοι Έλληνες που νομίζετε ότι μας πράττει για κορόιδα. Παρακάτω. Συγγνώμη, δεν ήθελα να σας προσφάλω. Συγγνώμη. Αυτό λέτε. Όχι. Όταν λέτε ότι ένα διευρωπαϊκό δίκτυο που είναι ο άξονας Σιτίας Χανίων έχει ένα ρεύμα καθόδου και ένα ρεύμα ανόδου, και εσείς στην Τρίπολη έχετε κάνει δύο ρεύματα καθόδου σε ένα επαρχιακό δρόμο. Δεν τα έχει κάνει ο Λεβιζόπουλος όμως. Δεν τα έχει κάνει ο Λεβιζόπουλος, Μιχάλη. Δεν τα έχει κάνει ο Λεβιζόπουλος. Δύο λεπτά. Όσον αφορά για το Πασόκ, δικό του θέμα είναι ιδεολογικά. Νομίζω ότι και ο κύριος Αλευιζόπουλος σε κάποιοι άλλοι είναι ιονί και αιωνίως απολογούμενοι και δεν θα πω ένοχοι. Γιατί κυβέρνησα ποτέ. Λοιπόν, δύο λεπτά. Πάω τώρα στο λοξό διάδρομο του Ηρακλείου. Το έργο αυτό ήταν έτοιμο, όριμο και αυτό. Ένα λεπτό, Μιχάλη, ένα λεπτό. Τον είπε ένοχο τον άνθρωπο και θέλω να το πει αυτό. Γιατί είναι ένοχο? Είπα ότι οι Πασοκρατήδες, όλοι αυτοί που υπεραμείνουν του κυρίου Ανδρέα Παπανδρέου, έχουν κάποιες ενοχές τις οποίες πρέπει να αναγνωρίσουν. Ο Ανδρέας Παπανδρέου έφτιαξε την Ελλάδα, κύριε. Λοιπόν, ένα λεπτό. Εντάξει, δεν είπαμε να το συζητήσουμε. Δεν έχουμε χρόνο να το κουβεντιάσουμε αυτό. Πάμε παρακάτω. Στο λοξό διάδρομο του Ηρακλείου, το έργο ήταν έτοιμο, όριμο και αυτοχρηματοδοτούμενο από το σπατώσιμο, από τα έσοδα του σπατώσιμου το 1996. Δεν έγινε αυτός ο λοξός διάδρομος, πολύ σωστά είπες Νίκο, διότι βάλανε μπροστά πάνω το προκάλημα. Το ερώτημά μου είναι το εξής. Οι σημερινές πτήσεις που γίνονται στο αεροδρόμιο Ηρακλείου, με ποιες γωνίες κλήσεως γίνονται και αν αυτές είναι ασφαλείς βάσει της διεθνούς αεροπλοείας? Έτσι. Και ότι το Ηράκλειο τουλάχιστον 40 μέρες το χρόνο είναι αποκομμένο από αέρα από την Αθήνα λόγω του νοτιά. Αυτά δεν απασχολούν κανένα. Κανένα δεν αισθάνεται την ευθύνη. Το ερώτημά σου είναι λοιπόν ποιο, Μιχάλη? Το ερώτημά μου είναι με ποιες γωνίες κλήσεως γίνονται οι απογειώσεις. Περίμενε να πάρουμε την απάντηση. Ξέρετε. Όχι, φυσικά. Δεν κατανοώ τι εννοεί με ποιες γωνίες κλήσεως. Όταν κατεβαίνει ένα αεροπλάνο, δεν κατεβαίνει με γωνία κλήσεως από 3 μέχρι 5 μοίρες στο Ηράκλειο. Είναι αυτή η ασφαλής η γωνία? Ποια είναι η ασφαλής γωνία, Μιχάλη? Δεν ξέρω εγώ. Δύο λεπτά να απαντήσω. Ναι, κύριε Παδρόν. Βεβαίως να απαντήσετε, κύριε. Κύριε Σταυρακάκη, πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σας πω το εξής. Η ασφάλεια των πτήσεων είναι προδιαγραμμένη. Δεν υπάρχει θέμα ασφάλειας των πτήσεων, γι' αυτό οι εργαζόμενοι στο αεροδρόμιο Ηρακλείου που παρακολουθούν με το ραντάρ, να ξέρετε ότι ο κάθε πιλότος δεν κάνει του κεφαλιού του, διότι με το που θα προσγειωθεί θα του αφαιρεθεί το δίπλωμα. Σας το λέω αυτό για να το ξέρετε, επειδή ζω την αεροναυτιλία και την αεροπορία εδώ και 27 χρόνια. Οποιοδήποτε πιλότος κάνει του κεφαλιού του, για να μιλήσω έτσι να μας καταλάβει ο κόσμος. Δεν κάνει του κεφαλιού του, είναι ήρωες οι πιλότοι. Δύο λεπτά. Είναι ήρωες, δεν κάνει. Μιχάλη, μην εσπείρεις ανησυχία στον κόσμο, σε παρακαλώ. Για να μην ανησυχούμε τον κόσμο, οι πτήσεις είναι ασφαλέστατες
ακολουθεί το flight plan, δηλαδή το σχέδιο πτήσεως ο κάθε πιλότος. Να ξέρετε ότι ακολουθεί κατά γράμμα. Γιατί ήθελα να κάνω το λοξό διάδρομο, κύριε. Να σας πω γιατί. Ο λοξός διάδρομος θα έγινε δύο σοβαρά πράγματα για το Ηράκλειο, γιατί είμαι Ηρακλειώτης και ξέρω πολύ καλά τι σας λέω. Το πρώτο που θα έγινε θα ήταν ο άνεμος, ο νοτιάς, αυτό το ένα από τα κακά της Κρήτης που λέμε, για να γελάσουμε και λίγο. Και το άλλο είναι ότι διαπαντός θα έφευγε ο θόρυβος από την Αλικαρνασσό. Δεν ήταν τυχαίο ότι. Και γιατί, βρε παιδιά, αυτό το πράγμα καταργήθηκε? Γιατί? Αυτό θα ρωτήσετε τους πολιτικούς. Εμείς, σαν πολιτική αεροπορία. Δηλαδή, εσείς τώρα σήμερα λέτε ότι θα ήταν ιδανική λύση ο λοξός? Παναγία μου, δεν το συζητάμε. Και λεζόμενο, θα ήταν ιδανική λύση? Κοιτάξτε, εγώ ειλικρινά δεν κατάλαβα το ερώτημα του κυρίου. Γιατί πράγματι θα πρέπει να ξέρετε ότι θα πρέπει. Όχι, ακούστε με ένα λεπτό. Περί της επικινδυνότητας μιλάω, γιατί όταν ανοίγουμε ένα τέτοιο θέμα. Νομίζω απάντησε ο Νίκος. Όχι, υπάρχουν διεθνείς οργανισμοί που ελέγχουν αυτή τη στιγμή την Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας. Είναι η λεγόμενη Εθνική Εποπτική Αρχή Αεροναυτιλίας, όπως επίσης και η ΙΑΖΑ, Οργανισμός Ασφάλειας. Έχει ελεγχθεί το αεροδρόμιο Ηρακλείου. Είναι ασφαλές. Πάμε παρακάτω, γιατί δεν έχουμε και χρόνο να μιλήσουμε σοβαρότερα. Ο διάδρομος ο Λοξός. Το 80% γίνεται για περιβαντολογικούς λόγους, λόγω της Αλικαρνασσού. Μόνο γι' αυτό. Θα γινόταν. Γιατί είναι το μήκος προσγειώσεως, δεν είναι το επαρκές μήκος προσγειώσεως. Γι' αυτό δεν γίνεται. Τα καινούργια αεροσκάφη, ειδικά τα Airbus αυτή τη στιγμή, αν δείτε και τα λοιπά, μόλις κατεβαίνει αεροπλάνο, μέσα σε 500-600 μέτρα το ακινητοποιεί, γιατί έχουν καλά φρένα, σταματάνε τα. Βεβαίως. Λοιπόν, το διάδρομο το φέρνει στην απογείωση. Άσε να κουβεντιάσουμε άλλα θέματα τώρα. Έχεις κάτι να ρωτήσεις άλλο? Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Λοιπόν, κύριε Λεβιζόπουλε, υπάρχει ένα θέμα εδώ. Γιατί να σας πω, εμένα με ανησυχεί η ιστορία με τον λοξό διάδρομο τώρα. Σέβομαι απόλυτα τις απόψεις και σέβομαι την άποψη του κάθε ειδικού. Ξέρετε τι φαντάζομαι τώρα, ότι ξαφνικά θα βάλουμε μπροστά θέμα λοξού διαδρόμου και θα ξεχάσουμε πάλι το Καστέλι. Εσείς τη λύση Καστέλι πώς την ακούτε? Ακούστε, σας είπα ότι αν βρεθούν τα χρήματα, δεν θα ήταν κακό να φτιαχτεί ένα καινούριο αεροδρόμιο. Όμως η χώρα μας βρίσκεται σε μια δύσκολη οικονομική συγκυρία και αναρωτιέμαι ποιος και από πού θα βγουν τα χρήματα αυτά, μια επένδυση ένα 200 περίπου από ό,τι γνωρίζω. Θα πρέπει να σας πω, ένα συνάδελφός σας, δημοσιογράφος στην Αθήνα, μου ζήτησε να βρεθώ με κάποιους Αμερικάνους επενδυτές να τους δώσω κάποια στοιχεία. Στοιχεία γιατί θέλαν να φτιάξουν πράγματα. Και συνάδελφοι που κάνουν κολεγιά με επενδυτές, δεν το ξέρα. Μάλιστα, και μάλιστα από το ραδιόφωνο το Βήμα FM, μπορώ να πω, στην Αθήνα. Θα ήθελα λοιπόν να σας πω ότι. Αλλά μπορεί οι άνθρωποι να ήθελαν μια ενημέρωση. Ενημέρωση θέλαν, ακριβώς. Εντάξει, και να μην κατηγορήσω εγώ άδικα κάποιον. Όχι, ούτε. Απλώς ήθελε να διευκολύνει, αν θέλετε. Πολύ καλά έκανε. Γιατί δεν είναι κοιτάξτε, κανείς δεν. Πήρα λίγο λάθος στην αρχή, με συγχωρείτε, μην επιμένουμε. Και είναι και φίλος ο δημοσιογράφος. Εντάξει, μην μένουμε εκεί. Το πήρα λίγο στραβά. Σας πληροφορώ λοιπόν, το πρώτο που είπα είναι ακριβώς, αν θέλουμε να φτιάξουμε το Καστέλι, πρέπει να φύγει πολεμική αεροπορία. Και αυτό γιατί. Δεν ξέρω, κάποιοι αν νομίζουν επειδή έχει διάδρομο η πολεμική αεροπορία και θα φτιαχτεί δίπλα παράλληλος διάδρομος της πολιτικής αεροπορίας, ο ένας δεν θα ενοχλεί τον άλλον. Θα πρέπει να γνωρίζουν ότι στην αεροναυτιλία, όταν απογειώνεται ένα αεροπλάνο πολεμικό, σταματάει να λειτουργεί το διπλανό αεροδρόμιο που είναι το πολιτικό, γιατί απλούστατα τα αεροπλάνα στην ευθεία συναντιόνται. Άρα, το συγκεκριμένο, από ό,τι ξέρω, πολεμικό αεροδρόμιο στο Καστέλι κάνει τις αναχαιτήσεις του Αιγαίου. Έτσι είναι τα στοιχεία. Ή θα πρέπει να φύγει να κατέβει στο Ηράκλειο. Το Ηράκλειο δεν μπορεί να κλείσει ως πολεμικό αεροδρόμιο, γιατί κάποιοι πιστεύουν ότι εντάξει, θα τα φορτώσουμε όλα στο Καστέλι και στο πολεμικό αεροδρόμιο και στο πολιτικό και να πάρουμε να κάνουμε ανάπλαση το παλιό αεροδρόμιο του Καζαντζάκη. Κάνουν λάθος. Η πρώτη, γιατί το λέω αυτό, γιατί αν θέλω να κατεβάσω περίπου 28 με 30 πτήσεις την ώρα προς διαπογειώσεις και μου φάει τις 10, είναι άχρηστο το αεροδρόμιο. Μειώνω το capacity και τη χωρητικότητα του αεροδρομίου λόγω της χρήσης του πολεμικού αεροδρομίου. Πρώτο λοιπόν, για να έρθει ένας επενδυτής να δει τα λεφτά του. Δεν μπορεί να συνυπράξουν το ένα με το άλλο. Έτσι. Αυτή είναι η άποψή σας. Όχι δεύτερο. Η άποψή μου, επιχειρησιακά σας. Το ξέρω εγώ, για να πω την και δικιά μου. Το δεύτερο σημείο είναι ότι πράγματι αυτός που θα ρίξει τα χρήματά του πρέπει να τα πάρει σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα και με κάποιο όφελος. Σας πληροφορώ, όταν είπαμε ότι τα έσοδα του Ηρακλείου αυτή τη στιγμή ανέρχονται στα 50-55 εκατομμύρια ετησίως, τρελάθηκαν. Γιατί πολλαπλασιάστε τα, επί πόσα χρόνια πρέπει να δουλέψει για να βγάλει το 1 δισεκατομμύριο, 200 εκατομμύρια το κόστος.
Επομένως, η δαπάνη του κόστους βάσει της τιμολογιακής πολιτικής ενός χαμηλού κόστους λειτουργίας των αεροδρομίων, ξεχάστε το, αυτό θα είναι όνειρο απατηλό. Δηλαδή θα πρέπει τα 50 εκατομμύρια να γίνουν 150 το χρόνο, περίπου 200 εκατομμύρια. Σας θυμίζω ότι ο Ελευθέριος Βεντζέλος έχει 450 εκατομμύρια έσοδα ετησίως. Ενώ η Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας 39 αεροδρόμια μαζί με την εναέρια κυκλοφορία 150 εκατομμύρια αγγίζει τα 440 εκατομμύρια. Καταλαβαίνετε την τιμολογιακή πολιτική που έχει η ΥΠΑ, η Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας, για την κοινωνία. Τι θα προτείνατε, αγαπητέ μου κύριε Λεβιζόπουλε? Προσέξτε, αυτή τη στιγμή εγώ θεωρώ ότι και οι δύο προτάσεις είναι ενδιαφέρουσες για να μην υπάρχει. Ποιες είναι οι δύο προτάσεις? Και το Καστέλι είναι μια ενδιαφέρουσα πρόταση που μπορεί να γίνει ένα καινούριο αεροδρόμιο, αρκεί να βρεθούν οι λεγόμενοι επενδυτές που θα βάλουν χρήματα. Ο Κινέζος, για παράδειγμα. Εάν ο Κινέζος θέλει να έρθει να δώσει ένα δισεκατομμύριο, 200 εκατομμύρια και να το φτιάξει και να το κάνει για 40-50 χρόνια, με γεια του και χαρά του. Από εκεί και πέρα όμως υπάρχει ένα μεγάλο ζητούμενο, αυτό που έχουμε βάλει και με το θέμα της ιδιωτικοποίησης των υπολείπων αεροδρομίων, ναι. Τη λεγόμενη δεσπόζουσα θέση που έχει το αεροδρόμιο Ηρακλείου ή Καστελίου, δηλαδή το μονοπόλιο. Πώς θα προστατευτεί, στην ερώτηση που έκανε και ο ακροατής, πόσο θα φτάσει το ειστήριο, πώς θα προστατεύσουμε αυτή τη στιγμή τον πολίτη πρώτον που θέλει να κατέβει στο κέντρο ή να πάει στην Ευρώπη, δεύτερον πώς θα προστατεύσουμε την οικονομία και τον τουρισμό όταν τελικά οι τσάρτερ πτήσεις θέλουν χαμηλό κόστος αεροδρομίων? Ναι, είναι το ζητούμενο. Αυτά λοιπόν είναι τα ζητούμενα. Περιμένετε, παρακαλώ πάλι σε ένα τηλέφωνο, ορίστε. Να μην έχουν πολλά τηλέφωνο όμως, γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε τη συζήτηση. Ορίστε. Ναι, καλημέρα κύριε Σταγή. Καλημέρα. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω ότι το αεροδρόμιο το φτιάχνει στο Καστέλι θα είναι τόσο ακριβό, γιατί ο κάθε επενδυτής θα δώσει λεφτά, αλλά δεν είναι κερδίσει κιόλα. Δεν είναι κορόιδο να μόνο λεφτά του. Έτσι, οπότε υπάρχουν οι λύσεις εξής δύο. Θεωρώ καλύτερες. Ο Λοξός Διάδρομος, που μέσα στο Λοξό Διάδρομο γίνει μια μαρίνα και από τον ελιμονισμό του σκαφών να πληρωθεί το κόστος του αεροδρόμου. Και το δεύτερο είναι από το αεροδρόμιο, το τέλος του διαδρόμου, τον Καρτερό, να πάει απέναντι σε λαχαναγορά. Που είναι σταθερό έδαφος και είναι πολύ λίγα τα έξοδα για Αγίο Διάδρομο. Σας πληροφορώ ότι κουνάει την κεφαλή του ο Παπαδοφραγκάκης, κάτι συμφωνεί μάλλον μαζί σας. Αν θέλετε, έχω και προσχέδιο του αεροδρομίου, να δείτε πως έχω φτιάξει. Σας ευχαριστώ. Ποιος είστε? Ο Κώστος Μπάκης, είμαι που πάει υποψήφιο τον Λιγερό. Καλή σας ημέρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε μια μέρα. Λοιπόν, συμφωνείτε? Απόλυτα, ο άνθρωπος πραγματικά έχει άποψη. Είχαμε πει τότε ότι εάν δεν θέλετε να προεκτείνετε τον Λοξό Διάδρομο προς τη θάλασσα, μπορεί να προεκταθεί προς την Μπρασά, να υπογειοποιηθεί η Εθνική Οδός, και λύθηκε το θέμα, κάτι το οποίο συμβαίνει στο εξωτερικό ακριβώς έτσι όπως σας λέω. Κατά κόρον. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή οι λύσεις υπάρχουν. Δεν υπάρχει θέληση. Θέλουν να φορτώσουν για άλλη μια φορά τον ελληνικό λαό, αν μου επιτραπεί έκφραση, με δισεκατομμύρια ευρώ για ένα, προσέξτε, εποχικό αεροδρόμιο. Λοιπόν, κύριε Λεβιζόπουλε, εγκατακλείδη, τελειώνει ο χρόνος. Πείτε μου. Εγώ θέλω να σας πω ξεκάθαρα και χωρίς παρεξηγήσεις και οτιδήποτε. Το συγκεκριμένο αεροδρόμιο Καζαντζάκη έχει τη δυνατότητα με 250 εκατομμύρια και το λοξοδιάδρομο και κτηριακές εγκαταστάσεις και το περιβάλλοντα χώρο να φτιαχτεί. Και δηλαδή, αν πω τώρα εγώ, Αλεβιζόπουλε, πάρε 250 εκατομμύρια, τι θα μου κάνετε εκεί? Θα φτιαχτεί ο Λοξός Διάδρομος και από εκεί και πέρα θα φτιαχτεί και πίστα. Υπάρχει χώρος, διπλασιασμός του χώρου πίστας αεροδρομίων, όπως επίσης και ένα καινούριο κτίριο τσάρτερ με έξω από το αεροδρόμιο έναν περιβάλλοντα χώρο που μπορεί να προχωρήσει προς τον δρόμο επάνω και ο δρόμος να ανέβει ακόμα πιο πάνω. Δηλαδή και περιβάλλοντα χώρο έχει αρκετό και η πολεμική αεροπορία. Αυτά τα 250 εκατομμύρια που λέτε, αυτά υπάρχουν. Περιμένετε. Υπάρχουν και περιφερειακά προγράμματα. Όχι, αν υπάρχουν περιφερειακά προγράμματα, υπάρχει μελέτη που το λέει αυτό ή το λέτε εσείς καθυπολογισμών? Προσέξτε, η παλιά ο Λοξός Διάδρομος ήταν περίπου, είχε ξεκινήσει με 60-80 εκατομμύρια. Εγώ σας λέω περίπου στα 100-110 εκατομμύρια. Όσο έχει πάει περίπου και ο Λοξός Διάδρομος στη Θεσσαλονίκη. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να ξέρουμε οι κτηριακές εγκαταστάσεις και η πίστα με άλλα 150 εκατομμύρια έχει την δυνατότητα. Δεν φοβάστε με αυτό που λέτε σήμερα πως σταματήσει το Καστέλι? Σταματήσει και το Ηράκλειο? Όχι. Θα σας πω κάτι. Θα πρέπει τελικά με σοβαρότητα η κυβέρνηση να αποφασίσει, γιατί με το δίλημα μόλις πάμε να κάνουμε κάτι στο Καζαντζάκι ανοίγει το παιχνίδι τι θα γίνει με το Καστέλι. Η κυβέρνηση πρέπει να κλείσει το θέμα και να αποφασίσει με τους τοπικούς φορείς, με την περιφέρεια, με όλους.
και να κάτσουν να δούνε τι είναι εφικτό και τι είναι γρήγορο για να αναπτύξουμε σήμερα την κοινωνία και τον τουρισμό. Είπατε προηγουμένως ότι του χρόνου δεν αντέχει το αεροδρόμιο του Ηρακλείου. Τι εννοείτε? Εννοώ ότι με την αυξητική τάση που έχει του τουρισμού, το αεροδρόμιο δεν χωράει. Πρέπει να γίνουν βελτιωτικά έργα. Υπάρχουν προτάσεις. Πότε θα γίνουν? Λέτε του χρόνου δεν γίνεται τίποτα. Δηλαδή του χρόνου τι θα γίνει εδώ? Τίποτα. Του χρόνου. Συνεχίζουμε το λάθος, να γινόμαστε ρεζίλοι, να είναι το πρώτο αεροδρόμιο στην Ευρώπη σε καθυστερήσεις λόγω πίστας και λόγω πηξίματος που υπάρχει μέσα στις αίθουσες αναχωρούντων ή εισερχόντων επιβατών. Άρα το συγκεκριμένο αεροδρόμιο εδώ και 2 χρόνια έπρεπε να έχει βελτιώσεις. Δηλαδή να βάλει συστήματα αυτοματισμού για να φεύγουν πιο γρήγορα οι βαλίτσες, να προχωρήσει σε κτηριακές εγκαταστάσεις, να προχωρήσει σε αύξηση της πίστας. Όλα αυτά γίνονται. Αρκεί να πάρει κάποιος την απόφαση. Δεν συνηθίζω να διακόπτω τους καλεσμένους μου, αλλά επειδή βλέπω το χρόνο και περνάει, θέλω να απαντήσετε σε πολλά ερωτήματα. Γι' αυτό το κάνω και συγχωρήστε με. Δηλαδή τώρα το αεροδρόμιο του Ηρακλείου με την κουβέντα για το Καστέλι δεν λειτουργεί, δεν επεκτείνεται, δεν βελτιώνεται, δεν γίνεται τίποτα. Καλά τα κατάλαβα? Έτσι είναι όπως το λέτε, και μάλιστα οι πολιτικοί δεν καταλαβαίνουν ότι δεν μπορεί να μείνει στάσιμο τα επόμενα 5-6 χρόνια εάν αποφασίσουν να φτιαχτεί το Καστέλι. Δηλαδή δεν έχουν αποφασίσει? Όχι βέβαια. Έτσι το πετάνε προεκλογικά, φτιάχνουμε το Καστέλι, ελάτε. Είδατε, αλλάξανε οι όροι. Αλλάξανε οι όροι. Αλλάζουν, δεν έχουν αλλάξει μια φορά. Το 55% λέει θα βάλουμε εμείς, ελάτε, βάλτε το 45%, θα το πληρώσει ο ελληνικός λαός, ελάτε να σας το κάνουμε δώρο. Τα λεφτά δεν μας είπαν ποιος θα τα βάλει. Γιατί προσέξτε, τα έσοδα την πενταετία, εξαετία, 400 εκατομμύρια ή 400 πόσα θα βγάλει το Ηράκλειο, θα πηγαίνουν για την κατασκευή στο Καστέλι. Εγώ ρωτάω. Ποιος θα λειτουργεί το σημερινό αεροδρόμιο, πώς το συγκεκριμένο αεροδρόμιο για άλλα 5-6 χρόνια θα αντέξει, αφού ξέρουμε ότι έχει φτάσει στα όρια του. Άρα είναι μέγα θέμα πολιτικής απόφασης για να ξέρουμε τι θα γίνει. Ερώτημα άλλο. Το Καστέλι, καιρικές συνθήκες, κλιματολογικές συνθήκες στο Καστέλι. Τι γίνεται εκεί? Πολλά ακούω τελευταία. Ακούστε, και το Ηράκλειο έχει τους πλευρικούς ανέμους που είναι γεγονός στον πρώτο κύριο που ήταν έτσι λίγο επιθετικός. Όντως έχει αυτό το πρόβλημα. Το ξέρουν όλοι, δεν το ξέρουμε ο Μιχάλης. Από εκεί και πέρα θεωρώ με το λοξό διάδρομο μπορεί να λυθούν αυτά τα ζητήματα. Το συγκεκριμένο στο Καστέλι, πληροφορίες ειδικές μετεωρολογικές λέει ότι πιάνει ομίχλη. Εάν πράγματι έχει ομίχλες και επειδή δεν μπαίνει το ALS2 κατηγορία, δηλαδή όπως έχει η Θεσσαλονίκη, για να πλησιάζει στα 150 μέτρα το αεροσκάφος για να δει ο πιλότος. Δεν μπαίνει γιατί, λόγω των ωραίων. Ναι, ακριβώς. Κύριε Παπαδοφρακάκη. Επομένως υπάρχει πρόβλημα. Τι λέτε εσείς για τις ομίχλες αυτές? Επειδή εργάζομαι στο αεροδρόμιο Ηρακλείου, έχω επαφή με την μετεωρολογία. Αυτό το αεροδρόμιο που λέγεται Καστέλι θα έχει SAE πρόβλημα λόγω τοποθεσίας. Δηλαδή, η πολιτική αεροπορία δεν είναι πολεμική αεροπορία. Η πολιτική αεροπορία είναι πρώτα απ' όλα η ασφάλεια των επιβατών. Εγώ αυτό κοιτάζω. Δεν κοιτάζω ούτε πολιτικές ούτε τίποτα. Με ενδιαφέρει. Τι εννοείται SAE πρόβλημα, κύριε Παπαδοφρακάκη? Η ομίχλη δεν καταπολεμείται. Δηλαδή, όταν λέτε, με βέβαια τα δεδομένα που έχουμε σήμερα τα τελευταία 40 χρόνια, 50. Κλείνει κάθε λίγο και λιγάκι το χειμώνα. Τέλος. Δηλαδή, πόσες μέρες το χειμώνα, σύμφωνα με τα φετινά, τα περσινά, τα προπέρσινα δεδομένα. Θα γίνει το πρώτο αεροδρόμιο στην Ευρώπη που θα κλείνει λόγω ομίχλης. Σε συχνότητα. Δηλαδή, σε πόσες μέρες το χρόνο έχετε κάποια στοιχεία τέτοια? Στοιχεία αυτή τη στιγμή δεν έχω πόσες μέρες το χρόνο. Επειδή όμως παρακολουθώ τη μετεωρολογία, τουλάχιστον 7 με 10 φορές σε καλές χειμερινές συνθήκες είναι κλειστό. Φανταστείτε σε κακές χειμερινές συνθήκες. Εγώ οφείλω να το πω, μπορεί να το διαπιστώσει ο οποιοδήποτε, μου το έχει πει και η πολεμική αεροπορία. Είναι αυτή τη στιγμή λάθος ότι χωρίς να ρωτήσουν ετοιμάζουν μία λύση που λέγεται Καστέλι, και εγώ με ενδιαφέρει για άλλη μια φορά η ασφάλεια των επιβατών. Εάν θρηνήσω μέσα και ένα άνθρωπο, για μένα είναι τεράστιο το κόστος. Εγώ οφείλω να το πω, το αεροδρόμιο Ηρακλείου είναι από τα καλύτερα αεροδρόμια. Εάν γίνει ολοξός διάδρομος, δεν θα έχει θέμα ούτε του ανέμου. Αν είχε γίνει, κύριε Παπαδοφρακάκη. Αν είχε γίνει. Αλλά δεν υπάρχει θέση. Τρώμε κουβέντες, χρόνο απίστευτο σε κουβέντες, χωρίς να γίνεται τίποτα. Μόλις πάει να γίνει κάτι, μεταβιβαζόμαστε σε κάτι άλλο. Θα ήθελα να πω κάτι, επειδή μας ακούνε ακροατές και θα πούνε μας στο Χήθρο υπάρχουν ομίχλες και αυτά, και όμως λειτουργεί. Είναι γεγονός ότι πράγματι υπάρχουν μηχανήματα που καθίζουν το αεροπλάνο επάνω στην πίστα
τυφλά δηλαδή, να μην βλέπει τίποτα ο χειριστής. Είναι η κατηγορία 3, η οποία όμως πέρα από την κατηγορία 1 είναι σε 3 επίπεδα, δηλαδή λόγω των ορεινών όγκων των οποίων υπάρχουν δεν μπορούν να μπουν αυτά τα μηχανήματα για να έχουμε τυφλή προσγείωση. Επομένως είναι καταδικασμένα. Και αν μπορούν να μπουν, φαντάζομαι ότι κοστίζουν κιόλας. Δεν είναι το θέμα των χρημάτων, όσο είναι πράγματι η περιοχή η οποία παρεμποδίζει αυτή την εξέλιξη της τεχνολογίας. Και να μου επιτρέψετε και κάτι να πω πριν κλείσουμε. Εάν ήταν οπωσδήποτε να γίνει ένα αεροδρόμιο καινούριο στο Ηράκλειο, υπάρχει ένα αεροδρόμιο που λέγεται Τιμπάκι. Εγώ δεν έχω κανένα λόγο να το πω. Εσείς είστε εδώ, κύριε Παπαδάκη. Ναι. Είστε εδώ και θα ξανάρθετε. Ωραία. Να τα ξαναπούμε. Άμα ακούσω Τιμπάκι, ούτε τα επόμενα 20 χρόνια δεν θα γίνει τίποτα στην Κρήτη. Τίποτα δεν θα γίνει. Θα πούμε σε λίγο Αγίες Παρασκευές, να είστε σίγουρος. Καλοχώρη, δεν ξέρω, κάτι άλλο θα βρούμε. Και τελικά η Κρήτη θα λέμε τουρισμό. Τουρισμό να μην πω. Ναι, αλλά αυτό πρέπει να αρχίσει να βελτιώνεται. Του χρόνου δεν θα έχετε αεροδρόμιο, σας το δηλώνω. Του χρόνου δεν θα έχουμε αεροδρόμιο. Και λυπάμαι, κύριε Ψηλάκη, αν μου επιτρέπετε, λυπάμαι που λένε τη λέξη ότι μόλις γίνει το αεροδρόμιο Καστελίου θα ισχύσει ο ξαφνικός θάνατος του αεροδρομίου Ηρακλείου. Λυπάμαι πάρα πολύ για την έκφραση αυτή που είπαν. Υπάρχουν και φήμες ότι ήδη έχει βρεθεί επενδυτής να το κάνει εμπορικό κέντρο το αεροδρόμιο του Ηρακλείου. Θα βρεθούν πολύ αυτό, μην ανησυχείς. Και πολεμική αεροπορία που θα πάει, δεν μου έχει πει κάποιος. Κάπου θα πάει και αυτή. Δεν νομίζω. Κύριε Λεβιζόπουλε, είναι οι μελέτες που γράφονται πάνω στο γόνατο και σήμερα μια καινούργια ορολογία ονομάζεται γονατογραφίες, γονατογραφήματα. Λοιπόν, απόψε είναι μια μεγάλη μέρα για το Μουσείο Καζαντζάκη. Υπάρχει εδώ από το αεροδρόμιο, υπάρχει το μουσείο. Ο κύριος Μαρινάκης, ο εφοπλιστής, αναλαμβάνει τη λειτουργία του μουσείου και χωρίς να εισπράττει τα εισιτήρια. Αυτό είναι μεγάλο, μεγάλο πράγμα, συμβαίνει σπάνια πάντως. Απλώς βοηθάει το μουσείο. Και απόψε, γύρω στους 7-8, κάπου εκεί, στους Βαρβάρους, θα λειτουργήσει, θα υπογραφεί η σύμβαση σχετική. Το είπα χθες με τον Στέλιο τον Ματζαπετάκη και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, καλή σας ημέρα, κυρίες και κύριοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Καλή σας ημέρα. Και εμείς ευχαριστούμε.